σε όλους σας να περάσετε τα ρούλα για την σημαντική Χριστούγεννα, γεμάτα τα στασιά και υγεία με τις οικογένειές σας. Και το 2006 που έρχεται να είναι ακόμα πιο γόνιμο, παραγωγικό, αλλά επίσης γεμάτο υγεία και ευτυχία για τον καθένα από εσάς. Το 2005 που πέρασε ήταν μια, θέλω να πιστεύω, θετική χρονιά για το Δήμο της Ερμόπολης. Καταρθώσαμε μέσα στις αντιξιότητες που αντιμετωπίζει το ΠΙΑ Θεοδείξη σε όλη την Ελλάδα και θα τις πληροφορήσετε ασφαλώς από το Δήμο, από τις τηλεοράσεις, από τα ραδιόφωνα κλπ. Να σταθούμε όρθιοι στα πόδια μας, να κλείσουμε θετικά όπως γίνεται σταθερά όλα τα προηγούμενα χρόνια. Και φέτος τσοφλήσαμε, αν δεν λάβω την τελευταία δόση της υποχρέωσης που είχε παρουσιαστεί για την καταβολή του πριν παραγωγικότητας, ιδιαίτερα στους παλιούς δημοτικούς παλιούς. Εγώ δεν πήρα τίποτα, κύριε Δεκαβάλα. Διαμαρτύρεται ο Πάπης, δεν πήρε τίποτα. Από το Δήμο της Ερμόπολης δεν πέρα πιέστηκαν. Το 2006 ήταν επίσης μια θετική χρονιά, γιατί σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία... Το 2005. Το 2005. Βλέπετε πολύ μακριά για ο Δήμαρχης. Σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία που έδωσε η Κοινωνική Ένωση Δήμων και Κοινοτήτων Ελλάδας, ο Δήμος της Ερμόπολης βρίσκεται μεταξύ των πρώτων δήμων σε όλη τη χώρα στον τομέα ένταξης και αξιοποίησης των ευρωπαϊκών συγκριματοδοτούμενων προγραμμάτων. Ήταν μια πολύ μεγάλη επιτυχία αυτή για το Δήμο μας, της οποίας είσαστε βέβαια κάποιες αρρωγή και συμβάλλατε ιδιαίτερα σε αυτό. Ο Δήμος Ερμόπολης κατέχει με βάση τον πληθυσμό του την τρίτη θέση ανάμεσα στους 1.033 δήμους όλη τη χώρα στον τομέα αυτό, της ένταξης δηλαδή των ευρωπαϊκών τον έχουμε στα ευρωπαϊκά προγράμματα. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο. Θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί για μια ακόμη φορά είχαμε μια πολύ καλή και θετική και γόνιμη πιστεύω και επικοδομητική συνεργασία. Και να σας ευχαριστήσω για αυτή την πολύτιμη συμβολή που είχατε εσείς ως εργαζόμενοι του Δήμου της Ερμόπολης σε αυτές τις θετικές εξελίξεις τις οποίες αναφέρετε. Πριν δώσω το λόγο στην κυρία Πρόεδρο του Σωματείου, την κυρία Αναστασία Λιγνού, θα σας πω ότι φέτος τα δώρα των παιδιών θέλαμε να έχουν όχι μόνο διασκεδαστικό χαρακτήρα, να συνδυάσουν και την ψυχαγωγία και την κίνηση του μυαλού τους. Τα δώρα λοιπόν είναι για τα παιδιά που μέχρι 2 ετών είναι ένα βιβλίο μαξιλάρι και τα παιδιά 3 και 4 ετών είναι ένα αλφαβητάριο και τα παιδιά 5 έως 6 ετών είναι παραμύθια, 7 έως 8 ετών μυθολογία και ανάλογο παιχνίδι, 9 έως 10 ετών εργαστήρια, βιζού, επιστήμονα και 11 έως 12 ετών το βιβλίο του πολιτισμού. Σας ευχαριστώ όλους. Χαρούμε για την ώρα το 2006. Και να
αρχίσουμε με τα δώρα των παιδιών. Παρακαλώ τον κύριο Δήμαρχο. Κύριε Δήμαρχε. Δήμαρχε. Μαρταλίτου Λιβία. Thank you.
Λαμπουδάκι κλειδά φορείτε. Η λαμπουδάκι κλειδά είναι έτσι. Δεν
σε μένα. Και του χρόνου